πόρτα ή αν τυχόν είναι ανοιγμένη τέτοια, να βάλουμε το χέρι μας μέσα, να πάμε στη μύθη της φιλίδας, να σβήσουμε το αυτοκίνητο και να το ρίξουμε το φιλίδο. Είναι ένα από το ζώο. Μπροστά και χαμηλά το τύπημα, για παράδειγμα, έχετε το ταμπλό προς τον οδηγό και το τιμόνι κλείνει επίσης προς το στομάχι του οδηγού. Αν έχουμε, δηλαδή πηγαίνοντας σιγά σιγά θα το δείτε, με την εμπειρία, με την εμπειρία που θα αποκτήσετε. Βλέποντας το τροχαίο, καταλαβαίνετε αμέσως πού έχει χτυπήσει οι επιβαίνοντες, ποιες είναι οι πιθανές κακώσεις που έχουν επέλθει στους επιβαίνοντες, και πώς θα πρέπει να λειτουργήσουμε. Εδώ... Κύριε Βασιλάκη, τι παρακολουθούμε να συμβαίνει εδώ στην μάντρα των ανακυκλώσιμων αυτοκινήτων? Αυτό που βλέπουμε είναι μία διάσωση μετά από τροχαίο σε ένα ήδη στραμπατσαρισμένο αυτοκίνητο. Το σενάριο μας λέει ότι έχουμε εγκλωβισμένο τον οδηγό. Προσπαθούμε όσο μπορούμε, διότι είναι τραυματίας, να τον βγάλουμε με λιγότερα δυνατό τραύματα και να μην προσεγγίσουμε μεγαλύτερη ζημιά. Με το ειδικό διασωστικό όχημα που διαθέτει η υπηρεσία μας, για να έχουμε ένα αίσιο τέλος. Οι συνάδελφοι που εκπαιδεύονται είναι νέοι συνάδελφοι 5 έτους υποχρέωσης, διότι η υπηρεσία μας λειτουργεί και ως παράρτημα της Πυροσβεστικής Ακαδημίας για αυτά τα παιδιά, και στο τέλος της εκπαίδευσης θα δώσουν εξετάσεις για την απόκτηση του πτυχίου του πυροσβέστη. Το βάζουμε πιο μέσα, Μανώλη! Πιο μέσα πάνω. Άνοιξε, άνοιξε τέρμα. Έτσι το διαλά. Ωραία, κλείνε! Άνοιξε το, ακόμα πιο μέσα πάλι. Προχώρα. Άνοιξε τέρμα, άνοιξε τέρμα. Άνοιξε τέρμα. Προχωράει καλά, έλα. Ο ίδια παιδιά από κάποιου... Συνάδελφο, για να μην τέτοιο. Ανοίξτε καλά την πόρτα. Όλοι καλά, έλα. Όλοι. Από ποιο μέσα το βάλες, ε? Από ποιο πάνω σημείο το βάλες, το βάλεσαι το ίδιο. Το ίδιο σημείο είναι. Άμα είδα ότι το κόβες. Άνοιξε. Το άνοιξε. Έλα, μεγάλη. Τα γάντια, τα γάντια. Τα γάντια, μεγάλη. Γάντια,
το οποίο έχει τέτοιο εδώ στον χώρο του περιστατικού, ας πούμε, κύριε Βασιλάκη, έχει αποδειχθεί πολύτιμο εργαλείο στην καθημερινή χρήση της υπηρεσίας υπηρεσίας των ονομαστείου. Το Α και το Ω σε περιπτώσεις διασώσεων από τροχαία και όχι μόνο. Σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση των νέων συναδέλφων σας, πότε θα ολοκληρωθεί και πότε θα είναι στην υπηρεσία έχοντας τις γνώσεις που απαιτούνται? Η εκπαίδευση ολοκληρώνεται τέλος της άλλης εβδομάδας. 31 του μήνα, ημέρα Σάββατο, δίνουν γραπτές εξετάσεις. Την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου δίνουν πρακτικά. Και στις 9 του μήνα πλέον ορκίζονται ως πραγματικοί πυροσβέστες. Με την υποδοχή του στο σώμα της πυροσβεστικής, μπορούμε να πούμε για την περιοχή μας ότι ένα κενό από την Λειψανδρία που είχαμε καλύπτεται, κύριε Βασιλάκη? Εν μέρη ναι, διότι τα παιδιά αυτά τα είχαμε ήδη ως δασοπυροσβέστες εδώ και αρκετά χρόνια κάθε καλοκαίρι. Ορισμένοι από αυτούς με τα ανάλογα μόρια που μπορέσανε περάσανε. Ευελπιστώ να πάρουν και τα παιδιά για την αντιπυρική περίοδο που δεν καταφέρανε να πετύχουν, για να έχουμε τουλάχιστον τον ίδιο αριθμό που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια. Και τώρα... πολύ μικρές συμβουλές για τους αναγνώστες μας σε ό,τι αφορά το θέμα πρόληψης πυρκαγιών. Αν και είναι νωρίς ακόμα, θα παρακαλούσα την Ανατολή την κατάλληλη στιγμή να κάνουμε ένα εκτενέστατο έτσι ρεπορτάζ για το θέμα της αντιπυρικής περίοδου. Αυτά που λέμε κάθε χρόνο, ειδικά η καύση κολλημάτων καλλιεργειών που είναι συνηθισμένο τοπίο στην περιοχή που ζούμε, με τις ελιές και τα λοιπά που κλαδεύουν, να προσέχουν να έχουν νερό δίπλα τους και οτιδήποτε άλλο κατά τη γνώμη τους μπορεί να αποτρέψει την επέκταση μιας πυρκαγιάς.